Διαβάσουμε από τη σελίδα 1062, σελίδα 1062, είναι από το 5ο κεφάλαιο της Επιστολής προς Εβραίους, Επιστολή προς Εβραίους του Αποστόλου Παύλου, 5ο κεφάλαιο και 4 εδάφιο. Σελίδα λοιπόν 1062, 5ο κεφάλαιο και 4 εδάφιο. Και ο ουδής λαμβάνει την τιμήν ταύτην σε αυτόν, αλλά ο καλούμενος υπό του Θεού, καθώς και ο Αρών. Ούτε και ο Χριστός δεν εδόξασε εαυτόν δια να γίνει αρχιερεύς, αλλά ο λαλίσας προς αυτόν Υιός μου είσαι εσύ, εγώ σήμερον σε εγέννησα, και καθώς και αλλαχού λέγει εσύ είσαι ιερεύς, εις τον αιώνα κατά την τάξη Μελχισεδέκ. Ώστις, εν τες ημέρες σαρκός αυτού, αφού με τα κραυγής δυνατής και δακρύων, προσέφερε δεήσεις και ηκεσίας προς τον δυνάμενο να σώζει αυτόν εκ του θανάτου, εισηκούσθη δια την ευλάβιαν αυτού. Και έτι ο Υιός έμαθε την υπακοή αφόσον έπαθε. Και γενόμενος τέλειος κατεστάθη αίτιος σωτηρίας αιωνίου εις πάντας τους υπακούοντας εις αυτόν, ονομαστής υπό του Θαού αρχιερεύς κατά την τάξη Μελχισεδέκ. Περί του οποίου πολλά έχουμε να είπομεν και δισερμήνευτα, διότι εγίνεται νοθρήτας ακουάς. Επειδή ενός προς το καιρόν έπρεπε να είστε διδάσκαλοι, πάλιν έχετε χρίαν του να σας διδάσκει τι στα αρχικά στοιχεία των λόγων του Θεού. Και κατητήσατε να έχετε χρίαν γάλακτος και ουχή στερεάς τροφής, διότι πάσο μετέχον γάλακτος είναι άπειρος του λόγου της δικαιοσύνης, επειδή είναι νήπιος. Τον τελείων όμως είναι η στερεά τροφή, την εσδία την έξιν, έχουσι τα αισθητήρια γεγυμνασμένα, εις τον αδιακρίνωση το καλόν και το κακόν. Δια τούτο, αφήσαντε στην αρχική διδασκαλία του Χριστού, ασφερόμεθα προς την τελειότητα, χωρίς να βάλουμε εκ νέου θεμέλιον μετανοίας από νεκρών έργων και πίστεως εις των Θεών, της διδαχής των βαπτισμών και της επιθέσεως των χειρών και της αναστάσεως των νεκρών και της κρίσεως αιωνίου. Και τούτο θέλουμεν κάμει, αν επιτρέπει ο Θεός. Διότι αδύνατον είναι οι άπαξ φωτισθέντες και γευθέντες της επουρανίου δωρεάς και γενόμενοι μέτοχοι του Αγίου Πνεύματος και γευθέντες των καλών λόγων του Θεού και τας δυνάμεις του μέλλοντος αιώνος και έπειτα παραπεσόντες αδύνατον ανακαινιστός υπάλλην εις μετάνοιαν, ανασταυρούντες εις εαυτούς των Υιών του Θεού και κατεσχύνοντες. Διότι γη της πίνει την πολλάκης ερχομένη επ' αυτής βροχήν και γεννά βεωτάνιν ωφέλιμον εις εκείνους δια τους οποίους και γεωργείται, μεταλαμβάνει ευλογία παρά του Θεού. Εάν όμως εκφύει ακάνθας και τριβόλους, είναι αδόκιμος και πλησίων κατάρας, το οποίο το τέλος είναι να καυθεί. Περιμόν δε, αν και λαλόμεν ούτως αγαπητή, είμαι θα πεπισμένοι ότι έχετε τα καλύτερα και συνεχόμενο με τη σωτηρία, διότι δεν είναι άδικος ο Θεός να λησμονήσει το έργο σας και τον κόπο της αγάπης την οποία ανεδείξατε εις το όνομα αυτού υπηρετήσαντε στους Αγίους και υπηρετούντες. Εν πειθυμόμεν δε να δεικνύει έκαστος ημών την αυτήν σπουδήν προς την πληροφορία της ελπίδος μέχρι τέλους, δια να μην γίνεται νοθροί, αλλά μιμητέ των διαπίστεως και μακροθυμίας κληρονομούντων τας επαγγελίας. Αμήν. Ο Κύριος μας ο Ιησούς Χριστός έγινε μέγας αρχιερέας. Αρχιερέας που μένει πάντοτε, καθώς στέκεται στα δεξιά του Πατρός και μεσητεύει υπερ πάντων ημών. Ένα λοιπόν από τα έργα του, ίσως το έργο του είναι να μεσητεύει παράκλητος εκεί στον ουρανό υπέρ των αμαρτιών μας, καθώς είναι και γραμμένο ότι κανένας από εμάς δεν είναι αναμάρτητος, αλλά πάντες ήμαρτων και στερούνται της δόξης του Θεού, και κανένας ποτέ μην ισχυριστεί ότι δεν αμάρτησε ή δεν πρόκειται να αμαρτήσει. Κανένας μην το ισχυριστεί. Βεβαίως είναι γεγραμμένο, πας ώστις εγεννήθη άνωθεν εκ του Θεού, δεν αμαρτάνει, δεν κάνει συνεχόμενα την αμαρτία. Αλλά εάν αμαρτήσει, έχουμε παράκλητον στον ουρανό, τον Ιησού Χριστό τον Κύριο, ο οποίος μεσητεύει και προσεύχεται και έχισε το αίμα του υπέρ των αμαρτιών ημών. Αλλά πώς έφτασε να γίνει αρχιερέας, να κάνει ο Θεός αυτόν αρχιερέα, γιατί δεν έγινε από μόνος του, δεν εδόξασε τον εαυτό του, λέει η Γραφή, ώστε αυτός να γίνει αρχιερεύς, δεν είπε κάποια στιγμή εγώ θα γίνω ιερεύς, αρχιερεύς, δεν είπε τέτοιο πράγμα ο Χριστός.
Γιατί αυτό δεν γίνεται εξιδίας βουλήσεως, αλλά αυτό γίνεται μόνο όταν ο Θεός το αποφασίσει και σαν αποτέλεσμα της πορείας της ζωής του ανθρώπου Χριστού Ιησού και κάθε ανθρώπου. Δεν μπορώ να πω εγώ λοιπόν ότι θα λάβω μέρος στην αρπαγή της Εκκλησίας, θα γίνω βασιλεύς και ιερέας του υψίστου εκεί πάνω, αν προηγούμενα ο Θεός δεν με καταστήσει. Και πώς τον κατέστησε? Έχει πορεία το πράγμα. Πρώτον, υποσχέθηκε και εξετέλεσε ο Θεός λέγοντας «Υιός μου είσαι εσύ, εγώ σήμερα σε γέννησα». Δια της Αναστάσεως. Δια της Αναστάσεως απεδείχθη σε όλες τις δυνάμεις ότι υπήρξε τέλειος. Αλλά μέχρι εκείνη τη στιγμή είχε έναν αγώνα. Και χωρίς αγώνα, αδερφοί αγαπητοί, κανείς δεν φτάνει στον ουρανό. Ο Απόστολος Παύλος λέει «Τον αγώνα των καλών ηγονίστην». Και ποιος είναι ο αγώνας μας? Πρώτον είναι ο σταυρός μας. Η ζωή μας, η προσωπική. Έχουμε έναν προσωπικό αγώνα. Να σταθούμε. Να σταθούμε δόκιμοι. Να αντισταθούμε στις μεθοδίες του διαβόλου. Να υποτασσόμεθα στο θέλημα του Θεού. Πρώτον λοιπόν είναι ένας προσωπικός αγώνας που δεν είναι τίποτα άλλο από το σταυρό μας. Το δεύτερο, αδελφοί αγαπητοί, είναι να ακολουθούμε τα ίχνη του Χριστού. Να μην περπατάμε αγωνιζόμενοι και κουβαλώντας το σταυρό μας όπως θέλουμε, αλλά να περπατάμε ακριβώς στα ίχνη του Χριστού, ακριβώς το Λόγο του Θεού. Και αυτός είναι αγώνας. Να μένεις υπάκουος όπως ο Χριστός μέχρι θανάτου, θανάτου δε σταυρού. Και τρίτον, είναι ο αγώνας μας για καρποφορία. Εργαζόμαστε το Κύριο, εργαζόμαστε στο έργο του Θεού. Και όταν λέμε εργαζόμαστε στο έργο του Θεού, δεν σημαίνει ότι θα είσαι ποιμένας ή πρεσβύτερος ή διάκονος ή οτιδήποτε άλλο. Σημαίνει ότι έχεις ενδιαφέρον έργου μέσα στην Εκκλησία. Ή έχεις ή δεν έχεις. Και θα σας πω κάτι, αδερφοί αγαπητοί. Μέσα στην Εκκλησία πρέπει να είναι τα ενδιαφέροντά μας. Μέσα στην Εκκλησία πρέπει να είναι τα ενδιαφέροντά μας, πρώτον τα προσωπικά μας, τα οικογενειακά μας και μετά τα εκκλησιαστικά. Μέσα στην Εκκλησία ο νέος θα βρει τη νέα. Μέσα στην Εκκλησία η νέα θα βρει το νέο. Μέσα στην Εκκλησία ο εργαζόμενος θα προσεύχεται για να τον ευωδώνει ο Θεός στη δουλειά του. Οι ομοίοι έχουν εργασία να του βρει ο Θεός εργασία. Όλα τα ενδιαφέροντά μας τα προσωπικά τα έχουμε εμπιστευτεί μέσα στην Εκκλησία, στον Χριστό. Όλα. Αλλά και τα οικογενειακά. Μέσα στην Εκκλησία θα μεγαλώσει η οικογένειά μας. Δεν μπορεί να μεγαλώσει έξω από την Εκκλησία. Μέσα στην Εκκλησία. Τα παιδιά μας θα ξεκινήσουν από το Κυριακό να ακούσουν τα πρώτα γράμματα, τα πρώτα λόγια του Θεού. Θα πάνε στη μικρή, στη μισαία, στη μεγάλη νεολαία. Μέσα στην Εκκλησία θα προσευχόμαστε να παντρευτούν τα παιδιά μας, να αποκατασταθούν, να σπουδάσουν, να βρουν δουλειές. Μέσα στην Εκκλησία είναι, αδελφοί αγαπητοί, η οικογένειά μας. Και μέσα στην Εκκλησία είναι και η δουλειά μας. Εδώ είναι το έργο, τα ενδιαφέροντά μας. Δεν είναι έξω. Δεν είναι να φύγω από την Εκκλησία να δω πού θα πάω και τι θα κάνω. Μέσα στην Εκκλησία είναι αφιερωμένη η ζωή μας. Και να ψάξουμε να βρούμε όλοι ένα έργο, αδερφοί. Το έργο που μας έχει προσδιορίσει ο Θεός. Γιατί αλλιώς θα γίνουμε αργοί μέσα στην Εκκλησία. Και τότε τα ενδιαφέροντά μας θα βγουν έξω. Και από εκεί και πέρα αρχίζει σιγά σιγά η αποστασία. Όλα μας τα ενδιαφέροντα, όλη μας η ζωή είναι ενώπιον του Κυρίου μέσα στην Εκκλησία. Τι είναι δηλαδή η Εκκλησία? Το σπίτι μας. Το σπίτι μας είναι. Όλα τα ενδιαφέροντά μου εμένα είναι στο σπίτι μου. Τη γυναίκα μου, με τα παιδιά μου, με τα εγγονάκια μου, με τη δουλειά μου, με το... Αλλά εντάξει στη φυσική ζωή. Στην πνευματική ζωή όλα τα ενδιαφέροντά μου είναι μέσα στην Εκκλησία. Δεν επηρεάζουμε από συγγενείς, από φίλους, από συναδέλφους, γιατί αυτοί θα με οδηγήσουν έξω. Και έξω είναι σκοτάδι. Έξω είναι ο θάνατος. Εάν ο άνθρωπος δεν συνειδητοποιήσει, αδερφοί αγαπητοί, την πορεία του, δεν θα μπορέσει ποτέ να σταθεί. Είναι λοιπόν ο αγώνας τον οποίον έχουμε.
Και επαναλαμβάνω, ο αγώνας μας είναι πρώτον ο προσωπικός μας, ο σταυρός μας, που πρέπει να τον κουβαλάμε, δεν τον αφήσουμε. Έχουμε δηλαδή μια μάνα άρρωστη, θα τη βροντίσουμε. Ό,τι και να έχουμε, σαν παράδειγμα το έφερα. Μπορεί να έχουμε παιδιά που δεν στέκονται καλά, μπορεί να έχουμε συγγενείς, γιαγιά. Είναι η μητέρα σου εδώ. Ποιος θα τη φροντίσει? Είναι ο σταυρός σου αυτό. Αλλά μην ξεχνάς ότι ο σταυρός σου θα σε οδηγήσει στην Ανάσταση. Και να ξέρεις ότι όποιος υπηρετεί τους Αγίους έχει τα καλύτερα και τα συνεχόμενα. Γιατί δεν είναι ο άδικος ο Θεός να λησμονείς τον κόπο της αγάπης σας, λέει η Γραφή. Είναι λοιπόν ένας αγώνας προσωπικός, ο σταυρός μας, ένας αγώνας υπακοής στο θέλημα του Θεού και ένας αγώνας υπηρεσίας μέσα στην Εκκλησία. Και ακριβώς έτσι έζησε ο Χριστός. Αλλά αυτός ο αγώνας, αδερφοί αγαπητοί, δεν περνιέται εάν δεν έχεις βοήθεια και σωτηρία άνωθεν. Και τι έκανε ο Κύριος μας ο Ιησούς Χριστός πριν ξεκινήσει η πρώτη φάση για να φτάσει στο τέλος, να γίνει αρχιερεύς μέγας? Με τα δακρύων, με τα κραυγής δυνατής και δακρύων προσέφερε δεήσεις και εισηκεσίες προς τον δυνάμενο να σώζει αυτόν εκ του θανάτου. Αυτό έκανε. Βοήθεια, σώσε με. Από τι? Από το θάνατο. Και πού είναι ο θάνατος? Παντού. Όταν εγκαταλείψει το σταυρό σου είναι θάνατος. Όταν εγκαταλείψει την υπακοή είναι θάνατος. Όταν εγκαταλείψει το έργο της υπηρεσίας σου είναι θάνατος. Ποιος θα σε βοηθήσει να περπατάς ακριβώς έτσι όπως σε θέλει ο Θεός? Ο Θεός βοήθησε τον Ιησού Χριστό τον άνθρωπο και ο Χριστός βοηθάει εμάς, καθώς μεσητεύει και στον ουρανό. Και μέσα από αυτόν τον αγώνα έπαθε. Έμαθε εκ των όσων έπαθε. Κατεστάθη τέλειος επειδή έπαθε και έμαθε. Και έφτασε μέχρι την τελειότητα επειδή σηκούστησαν οι ηκεσίες του και οι προσευχές του ανθρώπου Χριστού Ιησού, ο οποίος δεν διέφερε σε τίποτα από όλους εμάς τους ανθρώπους, εισηκούστη οι προσευχές του και οι ηκεσίες του από τον Πατέρα Θεό, που ήξερε ότι σώζει πάντα τους ανθρώπους εκ του θανάτου δια την ευλάβεια αυτού. Τι θα πει ευλάβεια? Την προσοχή στο θέλημά του, στο έργο του, στον αγώνα του. Ήταν επιμελής, ήταν ευσεβής, ήταν υπάκουος, ήταν υποτεταγμένος, ήταν ευλαβής. Και έτσι κατεστάθη τέλειος. Και απεδείχθη τελειότης του δια της Αναστάσεως. Δηλαδή απεδείχθη ότι ο Πατέρας τον ανέστησε επειδή ευρέθη αναμάρτητος. Και δεν μπορούσε να αφήσει αναμάρτητος τον τάφο, στον Άδη, γιατί μόνο ο μισθός της αμαρτίας είναι θάνατος. Ο μισθός της δικαιοσύνης είναι ζωή αιώνιος. Και αναισθήθη και κατεστάθη, επειδή κατεστάθη τέλειος, αναισθήθη και απεδείχθη τέλειότης του σε όλους τους, σε όλα τα σύμπαν. Και τότε έγινε πάλι το γεγραμμένο και εκάθισεν αυτόν εκ δεξιών, και τότε έγινε πάλι το γεγραμμένο, «Συ τώρα είσαι ιερεύς εις τον αιώνα κατά την τάξη Μελχισεδέκ». Θεός τον έκανε ιερέα, αλλά δεν τον έκανε κατά χάριν, όπως είπαμε. Δεν τον έκανε επειδή ήταν Υιός του, τον έκανε επειδή νίκησε. Και έτσι λέει και ο Χριστός: «Επειδή εγώ νίκησα, γι' αυτό με έβαλε ο Πατέρας μου να καθίσω στο θρόνο του. Και εσείς αν νικήσετε, θα σας βάλω κι εγώ να καθίσετε στο θρόνο το δικό μου, αλλά όλοι μαζί στον θρόνο του Θεού». Ο Πατέρας λοιπόν τον κατέστησε ιερέα, αλλά όχι κατά την τάξη του Αρών, άνθρωπο επί της γης ιερέα, αλλά κατά την τάξη Μελχισεδέκ.
αρχιερεύς κατά την τάξη Μελχισεδέκ. Και εδώ, αδελφοί αγαπητοί, ο ίδιος ο λόγος του Θεού, ο Απόστολος Παύλος, λέει «περί του οποίου Μελχισεδέκ, πολλά έχουμε να είπομεν και δισερμήνευτα». Πολλά έχουμε να είπομεν και δισερμήνευτα, δηλαδή τα περί του Μελχισεδέκ δεν είναι απλή υπόθεση. Δεν μπορούμε να τα καταλάβουμε. Είναι ένα μυστήριο. Είναι το μοναδικό πρόσωπο στην Παλαιά Διαθήκη που είναι απάτορ, αμήτωρ, αγενελόγητος, μη έχουν μήτε αρχή ημερών, μήτε τέλος ζωής. Το μοναδικό πρόσωπο που δεν εμφανίζεται η γενεαλογία του, αλλά ούτε και ο θάνατός του. Και ονομάζεται, όπως λέει η Γραφή, Μελχισεδέκ, που σημαίνει βασιλεύς δικαιοσύνης, και βασιλεύς Σαλήμ, που σημαίνει βασιλεύς ειρήνης. Και εδώ υπάρχουν πολλές θεωρίες, αλλά καμία δεν στηρίζεται στο Λόγο του Θεού απολύτως. Θα σας τις πω απλώς για να ακούσετε. Θεολογικές απόψεις. Η πρώτη θεολογική άποψη είναι ότι αυτός είναι ο Χριστός σε μία ενσάρκωσή του, σε μία εμφάνισή του επί της γης. Ο ίδιος ο Λόγος του Θεού. Πριν γίνει σάρκα, όπως εμφανίστηκε στον Αβραάμ, ο Θεός, μαζί με τους δύο αγγέλους, μία εμφάνιση Θεού που δεν είναι άλλη από την εμφάνιση του Λόγου του Θεού, λένε πολλοί. Δεν στηρίζεται πουθενά, γιατί δεν υπήρχε ιερεύς και αρχιερεύς πριν να αναστηθεί ο Χριστός. Με την Ανάσταση και το γεγονός ότι τον κάθισε στα δεξιά του ο Πατέρας, δημιουργήθηκε αρχιερεύς, ιερεύς. Όμως υπάρχει αυτή η θεολογική άποψη. Άλλη θεολογική άποψη είναι ότι είναι προτύπωση του Θεού. Ότι είναι ένα πρόσωπο το οποίο το εμφάνισε ο Θεός για να εννοήσουμε την νέα ιερατεία που είναι, δεν έχει αρχή, δεν έχει τέλος και μένει στους αιώνες. Τώρα, ό,τι θέλετε διαλέξτε, αλλά εμείς θα μείνουμε ακριβώς αυτό που λέει ο Λόγος του Θεού. Και θα σας το διαβάσω. Είναι στο 7ο κεφάλαιο, το 3 εδάφιο, θα διαβάσω για τον Μελχισεδέκ τι λέει ο Λόγος του Θεού, ότι είναι απάτορ, αμήτωρ, αγενεολόγητος, μη έχουν μήτε αρχήν ημερών, μήτε τέλος ζωής, αλλά αφομοιωμένος με τον Υιόν του Θεού, μένει ιερεύς πάντοτε. Αυτό είναι ένα μυστήριο που δεν μπορούμε να το εξηγήσουμε. Τι σημαίνει αφομοιωμένος με τον Υιόν του Θεού? Μοιάζει με τον Υιόν του Θεού και μένει ιερεύς πάντοτε, επειδή δεν πέθανε. Ο Θεός θα μας το εξηγήσει εκεί πάνω. Πάντως, δεδομένο είναι ότι είναι δισερμήνευτα τα πράγματα του Μελχισεδέκ, και εφόσον είναι δισερμήνευτα δεν μπορούμε και εμείς να τα εξηγήσουμε, παρά μόνο αν ο Θεός κάποια στιγμή μας τα εξηγήσει στην καρδιά μας ή με τα βεβαιότητα θα μας τα εξηγήσει εκεί στον ουρανό. Όμως συνεχίζει ο Λόγος του Θεού. Διαβάζω από το 11 εδάφιο, επαναλαμβάνω, περί του οποίου πολλά έχουμε να είπομε και δισερμήνευτα, διότι εγίνατε νοθροί τας ακοάς. Και εδώ μία παρατήρηση κάνει ο Απόστολος Παύλος προς τους Εβραίους, ότι έχετε γίνει νοθροί τας ακοάς, που σημαίνει τεμπέληδες της ακοές, που σημαίνει ακριβώς όπως το λέει ο Λόγος του Θεού αλλού, επειδή επαχύνθη η καρδία του λαού τούτου, γι' αυτό με τα άγωτα βαρέως σήκουσαν και τους οφθαλμούς αυτών έκλεισαν, η σκλήρυνση της καρδιάς δηλαδή, η αλωτρίωση της καρδιάς από την παρουσία του Θεού, η απομάκρυνση της καρδιάς του ανθρώπου από το θέλημα του Θεού και από την παρουσία του Θεού, δημιουργούν αυτόματα δυσκολία στο να ακούμε και να εννοούμε και να αποδεχόμαστε το Λόγο του Θεού και το θέλημα του Θεού, αλλά μεγαλύτερη ακόμη δυσκολία να βλέπουμε και πάλι να εννοούμε και καταλαβαίνουμε την παρουσία του Χριστού. Και έτσι διακρίνει ο Απόστολος Παύλος για τους Εβραίους, οι οποίοι μάλιστα ήσαν οι πρώτοι πιστεύσαντες, πρώτη εκκλησία στα Ιεροσόλυμα. Και σε όλο τον κόσμο, εκεί κηρύχθηκε καταρχάς το Ευαγγέλιο. Ήτανε η εκκλησία των Ιεροσολύμων, όλοι πήγαιναν στα Ιεροσόλυμα.
Αλλά τώρα ο Απόστολος Παύλος πολύ αργότερα, δηλαδή η επιστολή αυτή γράφτηκε περίπου το 63-64 μετά Χριστό από τη Ρώμη, διαπιστώνει ο Απόστολος Παύλος, πιστεύουμε τη φώτιση του Θεού, ότι μετά από 30 χρόνια η Εκκλησία στα Ιεροσόλυμα, η Εκκλησία των Εβραίων έγιναν νοθροί της ακοές. Με αποτέλεσμα, ενώ έπρεπε ως προς τον καιρό να είναι διδάσκαλοι, διαπιστώνει ο Απόστολος Παύλος ότι έχουν χρεία να τους διδάσκει τις τα αρχικά στοιχεία των Λόγων του Θεού και καταντήσανε να έχουν ανάγκη όχι στερεά στροφής όπως θα έπρεπε λόγω των χρόνων, αλλά γάλακτος. Περνάν τα χρόνια, και αυτό για να το καταλάβουμε αδερφοί αγαπητοί πόσο σοβαρό είναι, σκεφτείτε ένα παιδί, πίνει, όταν ήταν μωρά τα παιδιά μου, πήραν ένα μπουκάλι, δύο μπουκάλια γάλα, τρία μπουκάλια γάλα με τον πιπερό, περνάγαν τα χρόνια, πίνανε γάλα με το ποτήρι, περνάγαν τα χρόνια πάλι γάλα. Αυτό δεν είναι καλό, αυτά είναι 10 χρονών μόνο γάλα, 20 χρονών μόνο γάλα, μήπω και με τον πιπερό, 30 χρονών μόνο γάλα. Δεν είναι υγεία αυτό, αυτό είναι αρρώστια, αυτό είναι κακό, έτσι είναι και ο χριστιανός. Μπαίνει στην εκκλησία το γάλα, το λογικό άδωλο γάλα του Χριστού, που είναι η αρχική διδασκαλία. Και ποια είναι η αρχική διδασκαλία, να την προσέξουμε, που είναι το θεμέλιο και πάνω σε αυτό χτίζεται ο άνθρωπος και οικοδομείται και αυξάνει, ποια είναι? Μετάνοια πρώτον, είναι στο εδάφιο αδερφοί αγαπητοί, 6 κεφάλαιο και ένα εδάφιο. Πρώτον, μετάνοια από νεκρών έργων. Και έτσι, αυτή είναι η πορεία του χριστιανού όταν πρωτομπαίνει στην εκκλησία. Πρέπει να μετανοήσει από τα νεκρά έργα που έκαμε στη ζωή του. Δεύτερον, να πιστέψει εις τον Θεό ότι απέστειλε τον Ιησού Χριστό να πεθάνει για τις αμαρτίες του. Τρίτον, να βαφτιστεί πρώτον εν ύδατη στο όνομα του Χριστού εις άφεση αμαρτιών. Δεύτερον, εν πνεύματι Αγίο και Πυρή, για να λάβει δύναμη να σταθεί και να περπατήσει και να φτάσει μέχρι το τέλος στην αρπαγή της Εκκλησίας. Το επόμενο, επιθέσεως των χειρών. Αν ασθενητής σας προσκαλέσει τους πρεσβυτέρους να λείψουν αυτόν με λάδι, η επίθεση των χειρών γίνεται και στη χειροτονία και είναι ένα μυστήριο, αλλά είναι διδασκαλία γάλακτος, αρχική διδασκαλία, ότι δια της επιθέσεως των χειρών γίνονται πράγματα από τον ίδιο το Θεό. Δεν είναι ο άνθρωπος, αλλά ο Θεός ενεργεί και ευλογεί αυτή την ενέργεια των ανθρώπων. Τέλος, δια της Αναστάσεως των νεκρών, ότι οι νεκροί θα αναστηθούν, προσδοκώ Ανάσταση νεκρών. Οι νεκροί δεν πεθαίνουν, αλλά κοιμούνται και περιμένουν την Ανάστασή τους, όπως και οι ζωντανοί περιμένουν την αρπαγή της Εκκλησίας. Τέταρτη, τελευταία, είναι η κρίση αιώνιος. Υπάρχει η πρώτη Ανάσταση, αλλά υπάρχει και η δεύτερη Ανάσταση. Η πρώτη Ανάσταση ζωής, η δεύτερη Ανάσταση κρίσεως. Στην πρώτη Ανάσταση, που είναι η αρπαγή της Εκκλησίας και η επισύναξη των Αγίων από τους Αγγέλους, λαμβάνουν μέρος οι άνθρωποι του Θεού και είναι Ανάσταση ζωής. Και η Ανάσταση κρίσεως, που λαμβάνει χώρα μετά τη χιλιετή βασιλεία, εκεί που είναι η τελική κρίση του Χριστού που θα χωρίσει τα πρόβατα από τα ερήφια, και αυτή η Ανάσταση είναι Ανάσταση κρίσεως. Είναι όσοι δεν ευρέθησαν γεγραμμένοι στο βιβλίο της ζωής. Όμως δεν μένουμε, ο χριστιανισμός δεν είναι μόνο αυτά. Τι άλλο είναι ο χριστιανισμός? Πολλά πράγματα. Και το βασικότερο απ' όλα, σε μαθαίνει να ζεις. Σε μαθαίνει να περπατάς. Σε μαθαίνει να υπηρετείς. Δηλαδή, σε μαθαίνει με ποιο τρόπο πρέπει να ζει ο χριστιανός. Με ποιο τρόπο πρέπει να πολιτεύεται ο χριστιανός. Με ποιο τρόπο πρέπει να υπηρετεί ο χριστιανός. Είναι μια διδασκαλία νέα. Νέα διδαχή έφερε ο Χριστός. Αλλά δεν μόνο σε μαθαίνει πώς να ζεις, να πολιτεύεσαι, να υπηρετείς κλπ, αλλά σε μαθαίνει και τα μυστήρια της Βασιλείας των Ουρανών. Σε μαθαίνει για την μισθοποδοσία. Έχουμε πολλά πράγματα ακόμη
Γι' αυτό και ο χριστιανός είναι μαθητής του Χριστού. Και μαθητές είμαστε μέχρι το τέλος. Και μέχρι το τέλος μαθαίνουμε. Αλλά φεύγουμε όμως από την τροφή την αρχική, από το γάλα. Και βλέπετε και οι μανάδες, όταν λιγάκι μεγαλώσουν τα παιδάκια τους, τους κάνουν φρουτόκρεμα, αν θυμάμαι καλά. Τους τρίβουν το φαΐ να μπορούν να το τρώνε και στο τέλος τους φτάνουν και τους δίνουν και ένα ξεροκόμματο να δαγκώσουν. Είναι μία πορεία. Ακριβώς η ίδια πορεία είναι ο χριστιανός. Και θα φας και την μπριζόλα, και θα φας και τη φασολάδα, και θα φας και τα κουκιά. Είναι πολύ ωραία τα όσπρια. Αλλά θα φας και τη φάβα, θα φας όμως και τα μπιφτέκια, όλα θα τα φάμε. Και μερικά φαγητά δεν είναι πάρα πολύ όμορφα, αλλά είναι απαραίτητα. Δεν μας ευχαριστούν όλα τα φαγητά το ίδιο, αλλά είναι αναγκαία. Και τώρα τα τελευταία χρόνια μάθανε περί της υγιεινής διατροφής, η οποία υγιεινή διατροφή, εδώ που τα λέμε, δεν είναι και η πιο νόστιμη κουζίνα, αλλά είναι η πιο υγιεινή. Πιο νόστιμη κουζίνα συνήθως δεν είναι υγιεινή. Αλλά και μέσα στον Χριστό πρέπει να μάθουμε να τρώμε στερεά τροφή. Και όποιος τρώει στερεά τροφή, από συνήθεια έχει τα αισθητήρια του γεγυμνασμένα και διακρίνει το καλό από το κακό. Και αν μάθεις, λέει ο Λόγος του Θεού, να απορρίπτεις το αχρίον και να εκλέγεις από το τίμιον, τότε θα γίνει σαν το στόμα μου. Έχει μια πρόοδο, μια αύξηση ο χριστιανός. Πού? Παντού. Παντού. Γίνεται κάθε μέρα καλύτερος μαθητής. Κάθε μαθητής έχει πρόοδο. Μπαίνει στην πρώτη τάξη και μαθαίνει να κάνει το Α, που είναι μια κουλούρα και μια μαγκούρα. Έτσι θα μαθαίναμε το Α. Η κουλούρα και η μαγκούρα. Τώρα δεν είναι έτσι βέβαια, αλλά εμείς έτσι θα μαθαίναμε. Κουλούρα και μαγκούρα. Αλλά όταν έβγαλες το δημοτικό, ήξερες και έγραφες, ήξερες προπαίδεια, ήξερες γραμματική, ήξερες πάρα πολλά πράγματα. Και πώς έγινε, τα μάθες αμέσως? Όχι. Λίγο-λίγο αύξανε η γνώση σου. Μετά πήγες γυμνάσιο, όσοι πήγαν πανεπιστήμιο, και αύξανε, αυξάνει ο μαθητής. Και αυξάνει και ο μαθητής του Χριστού. Αλίμονος το μαθητή του Χριστού που δεν αυξάνει. Και την αύξηση έτσι πρώτα-πρώτα την ξέρει ο ίδιος. Αυξάνεις την προσευχή, αυξάνεις τη μελέτη, αυξάνεις την επίγνωση του Χριστού, αυξάνεις την κοινωνία μεταλλήλων, αυξάνει παντού. Γίνεται ο δίκαιος πιο δίκαιος, ο άγιος πιο άγιος και οι συνετοί εννοούν. Και μπαίνει ο άνθρωπος μέσα στην εκκλησία, μία αδελφή σαν με διάφορα πάνω, μέσα σε λίγο καιρό αρχίζει αφαιρεί και βλέπεις μια αγία. Μπαίνει ένας νέος με σκουλαρίκια, με μαλλιά, με αναγεννάται, βαφτίζεται με πνευμάγιο και μετά αρχίζει. Κόβει τα μαλλιά, βγάζει τα σκουλαρίκια, βγάζει και αυξάνει και αυξάνει και κόβει το τσιγάρο. Αυξάνει και τι γίνεται? Γίνεται ένας εργάτης του Θεού. Διάκονος, παντρεύεται. Κάνει παιδιά. Διάκονος, πρεσβύτερος. Έχει χαρίσματα. Προφητεύει, κηρύττει. Μέσα στα 20 χρόνια που έχω στον Χριστό, ξέρετε πόσους νέους έχω δει που μπήκανε από τον κόσμο και σήμερα είναι έτοιμοι πρεσβύτεροι και δεν ξέρω και τι άλλο ο Θεός έχει ετοιμάσει για αυτούς. Όλους μας, και εμένα έτσι με έκανε, και όλοι μας έτσι είμαστε. Ο μαθητής πρέπει να προοδεύει. Πρέπει να αυξάνει. Πρέπει να είναι φανερή η προκοπή του σε όλους. Γιατί αυτή η προκοπή δεν είναι ανθρώπινη, αυτή η προκοπή είναι από το Θεό. Ο Θεός αυξάνει. Τι λέει η Γραφή? Εγώ, τι λέει ο Απόστολος Παύλος, εγώ εφύτευσα, ο Απολλός επότισε, ο Κύριος όμως είναι ο αυξάνων. Και αυξανόμεθα σε όλα στην παρουσία του Θεού. Γινόμαστε δηλαδή όλο και πιο δόκιμοι χριστιανοί. Και ο δόκιμος τι κάνει? Δεν πέφτει, δεν λυγίζει, δεν στρέφει στα οπίσω, γιατί όποιος στρέφει στα οπίσω δεν ευαρεστεί το Θεό, αλλά τι κάνει? Αγωνίζεται τον αγώνα το καλό. Αγωνίζεται τον αγώνα το καλό. Δεν θα το επαναλάβω,
όπως το είπαμε πριν, να σ' αγώνας η χριστιανική ζωή. Δεν είναι παιχνιδάκι. Δεν θα πάμε στον ουρανό με επιπολαιότητα. Στον ουρανό θα πάμε με σοβαρότητα. Και μάλιστα, αν θέλουμε να είμεθα ευάρεστοι στο Θεό, πρέπει να διακρινόμεθα για την ευλάβειά μας. Όπως ακριβώς και ο Ιησούς Χριστός. Αν όμως παραμείνει στην αρχική διδασκαλία, στο γάλα, τότε ο μετέχων γάλακτος είναι άπειρος του λόγου της δικαιοσύνης επειδή είναι νήπιος. Τότε δεν ξέρει. Και ένα νήπιο 5 χρονών είναι λογικό. Αλλά ένα νήπιο 40 χρονών δεν είναι λογικό. Είναι αρρώστα. Αρρώστια αυτό. Καθυστερημένος λέει είναι. Είναι 20 χρονών και έχει μυαλό 5. Πήγε 30 χρονών και έχει μυαλό 5,5. Καθυστερημένος χριστιανός. Τελείως καθυστερημένος χριστιανός. Καθυστερημένοι χριστιανοί. Δεν καταλαβαίνει τα πράγματα του Θεού. Και ξέρετε ποιος είναι ο καθυστερημένος χριστιανός? Για ακούστε τι λέει ο Λόγος του Θεού στην Επιστολή προς Κορινθίους στο 3ο κεφάλαιο. Αν θέλετε ανοίξτε το, αδερφοί, είναι στη σελίδα 1008. 3ο κεφάλαιο πρώτης Επιστολής του Αποστόλου Παύλου προς Κορινθίους. Λέει ο Απόστολος Παύλος προς τους Κορινθίους: «Κι εγώ, αδελφοί, δεν ειδηνήθην να λαλήσω προς εσάς ως προς πνευματικούς, αλλά ως προς σαρκικούς, ως προς νήπια εν Χριστώ». Το νήπιο, αυτός που πίνει μόνο γάλα, που τρέφεται όχι πια με στερεά τροφή καθώς περνάει ο καιρός, στα μάτια του Θεού και του Αποστόλου Παύλου και του Λόγου του Θεού είναι σαρκικός. Και απευθύνεται σε εκκλησία, στην εκκλησία των Κορινθίων, όπου ομολογεί ο Απόστολος Παύλος ότι δεν μένεται πίσω εις ουδέν χάρισμα, προσμένεται την αποκάλυψη του Κυρίου μας Ιησού Χριστού και μεταξύ σας εστηρίχθη η μαρτυρία του Χριστού, ώστε επλουτίσθητε κατά πάντα λόγων και πάσαν γνώση. Και σε αυτή την εκκλησία στην οποία ομολογεί ο Απόστολος Παύλος ότι έχει πλουτίσει κατά πάντα λόγο και πάσα γνώση και στηρίχθη μεταξύ τους η μαρτυρία του Χριστού και δεν μένει πίσω σε κανένα χάρισμα και περιμένουνε και προσμένουνε την αποκάλυψη του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού, προσθέτει ο Απόστολος Παύλος ότι είσαστε νήπιοι, είσαστε σαρκικοί, γιατί δεν μπορείτε να δεχθείτε τη στερεά τροφή επειδή ούτε δύναστε ακόμη να δεχθείτε, αλλά ούτε τώρα δύναστε επειδή είσαστε σαρκικοί. Και είσαστε σαρκικοί γιατί υπάρχει μεταξύ σας φθόνος. Πού είναι η στερεά τροφή αφού έχετε φθόνος στην καρδιά σας? Γαλατάκι πίνετε ακόμη. Πού είναι η στερεά τροφή αφού υπάρχει αίρις μεταξύ σας, που τσακωνόσαστε? Σαρκικοί είσαστε. Γαλατάκι πίνετε ακόμη. Πού είναι η στερεά τροφή αφού υπάρχουν ανάμεσά σας διχόνοιες? Σαρκικοί είσαστε. Πού είναι η στερεά τροφή? Δεν υπάρχει. Γαλατάκι πίνετε ακόμη. Νήπιοι εν Χριστώ, σαρκικοί. Εάν λοιπόν, αδερφοί αγαπητοί, έχω φθόνο στην καρδιά μου, να ξέρω ότι δεν έχω καμία πρόοδο και καμία αύξηση σαν μαθητής. Αλλά είμαι νήπιος, δηλαδή σαρκικός. Αν έχω στην καρδιά μου έρηδα, να τσακώνομαι, δεν μπορώ να συγκρατήσω τα νεύρα μου. Τι θα πει δεν μπορεί να συγκρατήσει τα νεύρα σου? Μα με ενόχλησε, με πείραξε. Και λοιπόν, πού είναι η στερεά τροφή? Δεν έχεις μάθει που λέει η Γραφή ότι ο δούλος του Θεού δεν μάχεται, αλλά είναι πάντοτε πράος, πάντοτε υπομονετικός, είναι μακρόθυμος? Δεν έχεις μάθει ότι πρέπει να απορρίψουμε πάν θυμό και οργή και ακόμη και κάθε λόγο σαπρό? Μα θύμωσα, νευρίασα. Ναι, αλλά μάθε ότι είσαι σαρκικός, ότι πίνεις γαλατάκι, χρειάζεσαι γαλατάκι και πρέπει να μετανοήσεις, πρέπει να επιστρέψεις και πρέπει να αγωνιστείς τον καναγόνα τον καλό για να έχεις κάποια προκοπή. Εντάξει, όταν μπαίνουμε στην εκκλησία σκανδαλιζόμαστε εύκολα, θυμώνουμε εύκολα, παρεξηγιόμαστε εύκολα, αλλά αυτά δεν επιτρέπονται σε ένα χριστιανό που μεγάλωσε, που γέρασε μες στην εκκλησία. Γέρασες μες στην εκκλησία.
Μπήκα 37 και είμαι 57. Δεν επιτρέπεται αυτό. Ναι, αλλά δεν έχεις πάθει ποτέ τέτοιο. Μωρέ, έχω πάθει, αλλά αμέσως έχω μετανοήσει. Δεν μένω σε αυτό που έπαθα. Κατάλαβα ότι ήταν λάθος μου και κατάλαβα ότι ο δρόμος της διόρθωσης είναι μετάνοια. Πάω και μετανοώ και λέω, Χριστέ μου, τι έπαθα και θύμωσα. Συγχώρεσέ μου. Και έρχεται η ειρήνη του Χριστού και πηγαίνω πάλι ήρεμος, προχωράω και βρίσκω χάρη από το Θεό. Τι έπαθα και ζήλεψα και φθόνησα. Αυτός έχει ωραίο αυτοκίνητο και ζήλεψα. Αυτός κηρύττει ωραία και ζήλεψα. Αυτός δεν ξέρω τι. Ωραία, αυτός παντρεύτηκε μικρός και ζήλεψα. Τι έπαθα. Φθόνος. Δεν επιτρέπεται. Θα πάω στον Κύριο, θα μετανοήσω, θα ζητήσω έλεος από το Θεό και θα ξαναγίνω πάλι πνευματικός, έτσι όπως με θέλει ο Θεός, έτσι όπως θέλει ο Απόστολος Παύλος στους Εβραίους και έτσι όπως θέλει ο Χριστός όλους μας μέσα στην Εκκλησία. Γιατί των τελείων είναι η στερεά τροφή, η οποία όπως διαβάσαμε δια την έξιν, έχουσι τα αισθητήρια γεγυμνασμένα, εις το να διακρίνωση το καλό και το κακό. Και τώρα ποιοι είναι οι τέλειοι? Δεν υπάρχει, αδερφοί, τέλειος άνθρωπος επί της γης στον αγιασμό. Υπάρχει όμως τέλειος άνθρωπος επί της γης στη γνώση. Στη γνώση ξέρω τι είναι το καλό και ξέρω τι είναι το κακό. Ξέρω. Δεν κάνει τώρα να φοράω σκουλαρίκια εγώ, παραδείγματος χάρη, το ξέρω και δεν φοράω. Δεν κάνει να σου μιλάω άσχημα, το ξέρω. Δεν κάνει να είμαι πεισματάρης, ιδιογνώμων, να θέλω το δικό μου να γίνεται, η γνώμη μου να επιβληθεί. Δεν πρέπει να σε πικραίνω, τα ξέρω αυτά. Δεν πρέπει να σε προσβάλλω, πρέπει να σε οικοδομώ, πρέπει να σε ενισχύω, πρέπει να σε φροντίζω. Τα ξέρω. Και μάλιστα δεν τα ξέρω θεωρητικά, αλλά έχουν γίνει συνήθεια μέσα μου. Έχουν γίνει φύσης δεύτερη μέσα μου πώς να περπατάω. Αλλά έχω και αποκάλυψη. Προσεύχομαι και μου φανερώνει ο Θεός. Και εφόσον είμαι και πρεσβύτερος και επιμένας και πρέπει να επιμελούμε την Εκκλησία, πιο πολύ ακόμη μου φανερώνει ο Θεός την κατάσταση. Να επιμελήσει, λέει, και να γνωρίζεις την κατάσταση του ποιμνίου σου, λέει ο Λόγος του Θεού. Άρα ξέρω. Αυτό το ξέρω με κάνει όταν θα αμαρτήσω να μετανοώ. Τότε έχω τελειοποιηθεί, όχι στον αγιασμό, γιατί θα αμαρτήσω, θα πέσω, θα κάνω λάθη, θα θυμώσω, θα γριέψω. Απ, θα έρθω όμως στα συγκαλά μου. Γιατί έβαλα τις φωνές? Μα τι έπαθα τώρα? Γιατί βγήκε σαν προσλόγος από το στόμα μου? Και καθώς περπατάω, αυτά τα συμπτώματα του νηπίου ή του σαρκικού χριστιανού λιγοστεύουνε και λιγοστεύουνε, επειδή ξέρω τι είναι το καλό και το κακό, επειδή έχω απορρίψει και απορρίπτω στην καρδιά μου το κακό και έχω εκλέξει το καλό και ζητάω με δάκρυα οικετεύοντας και προσευχόμενος στον Θεό που σώζει να με σώσει από όλα αυτά τα σαρκικά συμπτώματα που εμφανίζονται στη ζωή και στην καρδιά του χριστιανού. Των τελείων λοιπόν είναι η στερεά τροφή. Γιατί από συνήθεια, σαν δεύτερη φύση, γνωρίζουν και έχουν τα αισθητήριά τους γεγυμνασμένα εις το να γνωρίζουν και να διακρίνουν το καλό από το κακό. Γι' αυτό προτρέπει πλέον ο Απόστολος Παύλος να αφήσουμε την αρχική διδασκαλία που είναι όπως την περιγράψαμε πριν από λίγο, δηλαδή μετάνοια από νεκρών έργων, πίστη στο Θεό, διδαχή των βαφτισμών, η επίθεση των χειρών, η ανάσταση των νεκρών και η κρίση της αιωνίου, και να προχωρήσουμε πια, να προχωρήσουμε με τη ζωή μας, να προχωρήσει, να είναι η πορεία μας στερεή, να προχωρήσουμε σε στερεά τροφή. Και εδώ, αδερφοί αγαπητοί, θέλω να προσθέσω κάτι πολύ σοβαρό. Στερεά τροφή τη διδασκόμεθα, αλλά και τη διδάσκουμε. Ο Χριστός μας διδάσκει, αλλά και εμείς έχουμε υποχρεώσει να τη διδάσκουμε. Πρώτα-πρώτα στην οικογένειά μας. Μάλλον πρώτα-πρώτα με το παράδειγμά μας, συγγνώμη.
μπορώ να ξέρω τι είναι το αγαθόν, το ευάρεστον και το τέλειο θέλημα του Θεού και να μην το κάνω. Και όταν μπει εδώ πέρα ένας άνθρωπος μες στην εκκλησία, θα δει τον ποιμένα, τους πρεσβύτερους, τους παλιούς αδελφούς, τις παλιές αδελφές να ζούνε έτσι πως θέλει το Ευαγγέλιο. Δεν θα τους δει τέλειους, αλλά θα τους δει διαφορετικούς. Αυτοί είναι διαφορετικοί άνθρωποι. Οι γυναίκες δεν βάφουν τα μαλλιά τους, λέω, παραδείγματος χάρη. Οι άντρες είναι κόσμοι. Είναι σοφοί. Είναι ευγενείς. Είναι λεπτοί, είναι τρυφεροί, δεν προσβάλλουν, δεν πικραίνουν, αγκαλιάζουν, αγαπάνε. Αυτά λοιπόν που μας διδάσκει ο Χριστός, πρώτον τα διδάσκουμε με το παράδειγμά μας. Και στην εκκλησία, αλλά πρώτα απ' όλα στις οικογένειές μας. Πώς θα διδάξω το παιδί μου ότι πρέπει να με πράω όταν δέρνω τη γυναίκα μου? Το παιδί θα το καταστρέψεις. Πώς θα διδάξω τα παιδιά μου όταν κατηγορώ τον άντρα μου? Τα κατέστρεψες τα παιδιά σου. Πάει, τα διέλυσες. Πώς θα διδάξω τα παιδιά μου όταν κάνω κρυφά πράγματα από τη γυναίκα μου ή η γυναίκα κρυφά πράγματα από τον άντρα της? Μην το πεις στον πατέρα σου. Μην το πεις στον πατέρα σου. Αντιθέτως, να τα πούμε στον μπαμπά. Γιατί δεν είναι δράκουλας ο μπαμπάς. Δεν έχει ένα μαστίγιο και δέρνει. Αλλά είναι αυστηρός ο μπαμπάς στα θέματα του Θεού, στα πράγματα του Θεού, όσο αυστηρή είναι και η μαμά. Μου είχε κάνει εντύπωση, αδερφή, και πρέπει να σας το πω. Μία από τις κόρες μου εξομολογήθηκε, μεγάλη. Ο μπαμπάς ήταν πράγματι πάρα πολύ αυστηρός στα πράγματα του Θεού στο σπίτι μας, ευτυχώς, γιατί σήμερα δεν θα ήμουν στην εκκλησία. Κάνει υποχωρήσεις, δεν κάνει παραβάσεις, δεν αφήνει αμαρτία στη σκηνή του άνθρωπος του Θεού, αλλά μένει πιστός και στερεός, ιδίως οι νέοι γονείς. Μάλιστα μου έχει βάλει ο Θεός στην καρδιά στους νέους γονείς να κάνουμε ιδιαίτερα μαθήματα, αν μου επιτρέπεται η έκφραση αυτή, να μαζευόμαστε να μιλάμε. Μπορείς να κάνεις υποχωρήσεις στο παιδί σου, θα το βρεις μπροστά σου. Και δεν σας το λέω, αδερφοί αγαπητοί, σαν δάσκαλος, εκ πείρα σας το λέω. Όταν κάνεις παραχωρήσεις εσύ πατέρα, ναι, στο παιδί σου σε αμαρτία, θα το βρεις μπροστά σου. Τι συμβαίνει δηλαδή? Όταν κάνεις παραχωρήσεις εσύ νέα μητέρα στα παιδιά σου, θα τα βρεις μπροστά σου. Τι συμβαίνει? Όταν κάνεις υποχωρήσεις αρχίζει και γεννιέται ο κόσμος σιγά σιγά στην καρδιά του ανθρώπου. Γεννιέται, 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 φτάνει 15, φτάνει 17 στη δύσκολη ηλικία, κοσμικό το παιδί. Άντε μαζέψε το μετά. Ούτε με ξύλο μαζεύεται, ούτε με το καλό, ούτε με το κακό, ούτε με το άσχημο. Μετά μόνο ο Χριστός να κάνει χάρη. Και το παιδί να έχει κάποιες βάσεις και να έχει κάποια ωριμότητα στην καρδιά του να καταλάβει ότι αν φύγει από την παρουσία του Θεού καταστράφηκε. Αν σταθεί σώθηκε. Αλλά το κακό το έχει κάνει ο μπαμπάς και η μαμά. Το έχουν κάνει. Το ίδιο και στην εκκλησία. Εάν αφήνουμε παραβάσεις μέσα στην εκκλησία, μία πα δεν πειράζει αυτό, δεν θα επιβάλλουμε, αλλά δεν θα συγκατανεύσουμε. Δεν συγκατανεύσουμε. Δεν πειράζει και αν βάφει τα μαλλιά της. Δεν πειράζει και αν έρχεται στην εκκλησία με το σόρτς. Δεν πειράζει, δεν πειράζει, δεν πειράζει. Πάει η εκκλησία, στην εκκλησία γέμισε κόσμος. Μετά δεν μαζεύεται. Δεν γίνεται τίποτα, δεν διορθώνεται η εκκλησία. Πια η εκκλησία έγινε κοσμική. Καμία σχέση με το Πνεύμα το Άγιο. Σταματάει το Πνεύμα το Άγιο να εργάζεται. Σταματάει ο Χριστός να εργάζεται σε μια κοσμική εκκλησία. Κατά τον ίδιο τρόπο σταματάει να εργάζεται και σε μια κοσμική οικογένεια. Σταματάει ο Χριστός. Δεν μπορεί. Δεν είναι δυνατόν. Μα όσο και να προσεύχεσαι μετά, πάει, τι θα κάνεις στην εκκλησία τώρα? Πώς θα τα αλλάξεις τα πράγματα? Για σκεφτείτε, αδερφοί, τώρα η γυναίκα ενός πρεσβυτέρου του Στάθη, που είναι από τους πιο πολλούς αδελφούς μέσα στην εκκλησία, ή του Παπα-Νικολάου, η Μαριλένα, να ήταν με παντελόνια μέσα στην εκκλησία, με σκουλαρίκια και με βαμμένα μαλλιά. Ποια θα ήταν διαφορετικά? Ποια θα ήταν? Αφού η γυναίκα του Στάθη, αφού η γυναίκα του Ποιμένα, αφού η γυναίκα του Παπα-Νικολάου είναι έτσι, όλες έτσι θα γίνουμε. Αλλά ευχαριστούμε τον Θεό γιατί στέκονται οι αδελφές μας σε όλη την Ελλάδα. Θα μου πεις, δεν θα γίνει κάποιο λάθος? Λάθη θα κάνουμε, αδελφοί.
Λάθη θα κάνουμε. Τι να κάνουμε τώρα, δεν θα κάνουμε, θα κάνουμε λάθη. Και λάθη θα κάνουμε και απροσεξίες θα κάνουμε και θα στενοχωρήσουμε ανθρώπους, αλλά τα αισθητήριά μας γυμνασμένα κατά την έξι, να καταλάβουμε ότι αυτό ήταν λάθος και να επιστρέψουμε στο Θεό. Και ο Θεός ξέρετε τι κάνει. Όταν πει ο άνθρωπος συγχώρεσέ με, σαν να μην έχει αμαρτήσει ποτέ. Πάει. Τακ, τακ, τέλειωσε. Μα πού είναι η αμαρτία? Πάει η αμαρτία. Δεν τη λαμβάνει κανείς υπόψη του. Κανείς. Δεν μπορεί να τη βρει κανείς. Κανείς δεν μπορεί να τη βρει. Τι έγινε με την αμαρτία? Πλήρωσε για τις αμαρτίες μου με το αίμα του ο Χριστός. Και πάει η αμαρτία μου από πάνω. Και τι είμαι πάλι? Άγιος. Και πάλι στον αγώνα. Δεν θα αμαρτήσω, Κύριε. Βόηθα με. Σε παρακαλώ. Βόηθα με από το θάνατο. Και για την ευλάβεια του ο Θεός έρχεται και μας βοηθάει. Και με τη βοήθεια του Θεού τι κάνουν? Λιγοστεύουν τα λάθη μας. Τι κάνουμε? Προοδεύουμε. Τι κάνουμε? Αυξανόμεθα. Τι κάνουμε? Τελειοποιούμεθα. Μέχρι να έρθει ο Κύριος εκείνη την ημέρα που με τη δύναμη του Πνεύματος του Αγίου θα μας καταστήσει μία εκκλησία, γιατί αυτό είναι το μέλλον της εκκλησίας, αδελφοί. Ποιας εκκλησίας? Της κοσμικής? Όχι. Της σαρκικής? Όχι. Κοσμική είναι αυτή που δεν λογαριάζει καθόλου τα λόγια του Θεού. Ή λίγο, την αρχική διδασκαλία. Η σαρκική ποια είναι? Αυτή που μένει στην διδασκαλία του γάλα, στην αρχική διδασκαλία, στο γάλα. Η εκκλησία όμως που είναι η πνευματική, και ποια είναι τα χαρακτηριστικά? Δεν είναι σαρκική και δεν είναι κοσμική. Και τι είναι? Μέσα στο λόγο του Θεού και μέσα στο Πνεύμα του Άγιο. Το μέλλον αυτής της εκκλησίας, το μέλλον αυτής της οικογένειας, το μέλλον αυτού του αδελφού και αυτής της αδελφής είναι μία εκκλησία, αγία, τέλεια. Μα τέλεια, τέλεια. Η εκκλησία θα είναι τέλεια, αν και δεν θα αποτελείται από ανθρώπους τέλειος. Αλλά θα την τελειοποιεί ο Χριστός. Θα κάνουμε τα λάθη, αλλά θα έρχεται το αίμα του Χριστού και θα μας καθαρίζει. Άρα η εκκλησία τι θα είναι? Τέλεια. Αγία, ένδοξη. Γιατί είναι πνευματική και μένει στο λόγο του Θεού και στη δύναμη του Πνεύματος του Αγίου. Και τα κηρύγματα που θα ακούγονται στην εκκλησία τι θα είναι? Στερεάτροφοι. Και το άκουσμα μέσα στην εκκλησία από τους αδελφούς τι θα είναι? Στερεάτροφοι. Και πώς θα προχωράμε? Για την τελειοποίησή μας. Για να γίνουμε κατά την έξιν, όπως λέει ο Λόγος του Θεού, με αισθητήρια γεγυμνασμένα στο να διακρίνουμε το καλό και το κακό. Και πάνω σε αυτή την εκκλησία τη μικρή, ο Χριστός θα οικοδομήσει τη δόξα Του. Σε ποια εκκλησία θα αποκαλυφθεί η δόξα του Θεού? Σε ποια εκκλησία θα αποκαλυφθεί πραγματικά ένδοξος ο Χριστός? Σε αυτή την εκκλησία. Την πνευματική που δεν έχει φαινόμενα σαρκικά, και δεν έχει και φαινόμενα, αδελφοί αγαπητοί, κοσμικά. Ο Θεός να με κάνει έτσι, να μας κάνει έτσι, σαν άτομα, σαν οικογένειες και σαν εκκλησία. Μια εκκλησία που να καταντήσουμε, αγία, τελεία, αμόμητος, ένδοξος, μια έχουσα κοιλίδα, ηρητή, δαητή των τιούτων, και να λάβουμε μέρος στην αρπαγή που θα συναντήσουμε αυτό το πρόσωπο που τόσο πολύ αγαπάμε και τόσο πολύ θέλουμε να δούμε, τον Ιησού Χριστό τον Κύριό μας. Τι θέλεις πιο πολύ, αδερφέ, στη ζωή σου? Να δω το πρόσωπο του Χριστού εκείνη την ημέρα. Υπάρχει κάτι που να θέλεις πιο πολύ? Δεν υπάρχει. Ένα πράγμα θέλουμε, να δούμε το Χριστό καθώς είναι. Τώρα τον φανταζόμαστε, τον υποψιαζόμαστε. Τώρα λέμε κάπως έτσι θα είναι, διαβάζουμε τη γραφή με τα λευκά, με τη βασιλική στολή, αλλά εκείνη την ημέρα θα ανοίξει τα χέρια του και θα μας πει έλθετε, αλληλούια. Και θα το δούμε καθώς είναι, γιατί θα έχουμε γίνει και εμείς καθώς είναι Αυτός, όμοι με Αυτόν. Αμήν, αδερφοί. Στον αγώνα τον καλό, λοιπόν. Αμήν. Στον αγώνα τον καλό, για να φτάσουμε νικητές και να κάτσουμε στο θρόνο του Χριστού, καθώς ο Χριστός ενίκησε και κάθισε στο θρόνο του Πατέρα μας. Αμήν, Κύριε Θεέ. Αλληλούια.